Είμαι η Δανάη ή αλλιώς η μικρή Ολλανδέζα. Ναι, είμαι όντως Ολλανδέζα. Ποτέ δεν ήξερα τι ήθελα να γίνω όταν μεγαλώσω, έτσι αποφάσισα να συνδυάσω την αγάπη μου για τη μουσική, τη μόδα, την ομορφιά και την τέχνη, δημιουργώντας βίντεο για το κανάλι μου τα τελευταία 3,5 χρόνια. Εκεί θα βρείτε ομορφιά, vlogs μέχρι και μουσική. Η στόχη μου στη ζωή πολύ απλή. Θέλω να κάνω τη δουλειά που αγαπώ, να πετύχω σε αυτή, να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο και φυσικά να έχω τους αγαπημένους μου ανθρώπους κοντά. Ζητάω πολλά. Γεια σας! Είμαι η Μαρινέλη. Λατρεύω οτιδήποτε έχει σχέση με την ομορφιά και την περιποίηση, γι' αυτό έκανα την ομορφιά επάγγελμα σπουδάζοντας κομμωτική, αισθητική και μακιγιάζ. Μου αρέσουν οι προκλήσεις και το vlogging είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις της ζωής μου τα τελευταία 3,5 χρόνια, γιατί είμαι πολύ άσχολη και απαιτεί πολύ από τον ελεύθερο μου χρόνο. Στο κανάλι μου θα βρείτε ιδέες για ομορφιά, περιποίηση, DIY, αξιολογήσεις προϊόντων και άλλα πολλά. Εγώ και η Μαρινέλη θα σας δείξουμε η κάθε μία με το δικό της τρόπο, αλλά και μαζί πώς αντιμετωπίζουμε καθημερινές καταστάσεις ομορφιάς, περιποίησης, μόδας, lifestyle, σχέσεις, ντύσιμο, μουσική, αγαπημένες συνήθειες και πολλές, μα πάρα πολλές εκπλήξεις με τον τρόπο της μικρής Ολλανδέζας, με τον τρόπο της Μαρινέλη και φυσικά με τον τρόπο της Βάζελη.